γενικά σίγουρα κάτι ορεινό. Π.χ. είχα πάει στην Σίτσα το καλοκαίρι και θεώρησα ότι ήταν ιδανικός προορισμός γιατί είναι όλα κοντά και είναι έτσι ένα χωριό έτσι πολύ γραφικό, έχει δάσος, το κρύο είναι τόσο όσο. Συνήθως έχει ήλιο, περιέργως, και μπορεί και να ρίξει και χιόνι, έτσι, στην Λίνα, αλλά δεν έχω πάει, οπότε θα ήθελα σίγουρα να πάω και σίγουρα προτείνω και κάποιον να πάει. Η Αμερική, διότι είμαι από την Αμερική και επειδή η στολή σου είναι πάρα πολύ ωραία, έχουν περισσότερες δραστηριότητες να κάνεις. Κοίτα, για μένα συγκεκριμένα θα σου πω Αθήνα. Δηλαδή θα ήθελα έτσι Χριστούγεννα να περάσω στο κέντρο, ας πούμε, σε κάποιο μαγαζί κάνοντας ένα, ξέρω εγώ, τα χριστουγεννιάτικα εκείνα, πώς λέγονται, ας πούμε κάνω και στον αέρα, έκανε και η Αιτζίαν κάποια στιγμή, έλα, ρεβεγιόν. Ναι. Ναι, κάπως έτσι. Λοιπόν, έτσι ένας πολύ φαντασμαγορικός προορισμός θεωρώ ότι είναι το Παρίσι. Δεν έχω πάει ποτέ, αλλά θα ήταν, είναι μάλλον ένα όνειρό μου να πάω. Θεωρώ ότι είναι πανέμορφα, πάρα πολύ έτσι μαγικά και φωταρίζονται τα πάντα και είναι πολύ όμορφα. Καλή ερώτηση. Ιδανικός προορισμός στα Χριστούγεννα. Κατά την άποψή μου θεωρώ πως δεν υπάρχει. Αρκεί να βρίσκεσαι μετά τον που αγαπάς και νοιάζεσαι. Αν με ρωτάς, ιδανικός προορισμός, θα έλεγα σε ορεινά μέρη, γραφικά μέρη, σε ωραίες τοποθεσίες. Σίγουρα μπορεί να καλύψει κάποιον ακόμη και το χωριό, επαρχιακές πόλεις. Να δώσω παράδειγμα, συγκεκριμένα παραδείγματα, mainstream τοποθεσίες, τα Καλάβρητα, στη ορεινή Αρκαδία ας πούμε. Υπάρχουν πολλές επιλογές, αρκεί να έχεις την καλή θέληση και καλή παρέα. Κοίτα, ως τώρα, θα τα περάσω όπως θα περνάει, ας πούμε, η παραδοσιακή ελληνική οικογένεια. Θα πάω δηλαδή στους δικούς μου, οι οποίοι δεν ξέρω θα έχουμε γυρέψει, να σου πω μια αλήθεια. Εύχομαι μάλλον να έχει κάνει κάτι καλό για τα Χριστούγεννα, τέλος πάντων. Και λογικά μετά τις 12 το πατροπαράδοτο, έτσι όπως το λέμε, κλάμπινγκ. Λοιπόν, σίγουρα Αθήνα. Για να δω λίγο τους γονείς μου. Και μετά έχω κανονίσει έτσι με παρέα Θεσσαλονίκη. Να πάμε έτσι ένα πενταήμερο. Τίποτα το ιδιαίτερο. Έτσι χαλαρά. Να αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Αυτές τις εορταστικές ημέρες θα ήθελα να τις περάσω απλά και οικογενειακά στην πόλη όπου έχω μεγαλώσει, στην Καλαμάτα. Κλασικά οικογενειακά, όταν με κατέβω, γιατί είμαι από τη Σπάρτη, όταν με κατέβω Σπάρτη, θα πάω να ψωνίσω τα δώρα για την οικογένειά μου, για τους συγγενείς μου, για τους φίλους μου, και θα κάνουμε μετά την τελευταία δωρεά και κλασικά, θα φάμε οικογενειακά και μετά εννοείται κλαμπ. Μετά στα Χριστούγεννα έχω κανονίσει να πάω με τους γονείς μου στα Τρίκαλα, που είναι και ο Μήλος των Ξωτικών, και θεωρώ ότι θα ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία για όλη την οικογένεια. Θα ήθελα να δω έναν πολύ καλύτερο στολισμό από το περσινό, όπως είδα, η αλήθεια είναι αυτή. Και θα ήθελα και παραπάνω δραστηριότητες, ποτινάζ και διάφορες άλλες δραστηριότητες και πιο πολύ και για μικρά παιδάκια. Ναι, υπάρχουν δύο πράγματα. Πρώτον, η αλλαγή του δέντρου. Δεν ξέρω, το δέντρο της Καλαμάτας δηλαδή, αυτό που βάζει δεν μου αρέσει καθόλου, θα ήθελα κάτι άλλο. Ας πούμε, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είχαμε στο Σύνταγμα πέρσι. Εντάξει, κάτι αντίστοιχο όχι βέβαια, αλλά κάτι διαφορετικό από αυτό που βάζουμε στην Καλαμάτα κάθε χρόνο, ναι. Και επίσης, συνήθως επειδή κάνω μια συναυλία κατά το άναμα του δέντρου κτλ. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω στην Καλαμάτα, στο άναμα του δέντρου, σαμπάνι, παιδιά. Να έρθει ο Γιώργος Σαμπάνης. Σίγουρα περισσότερες εκδηλώσεις. Μπορεί να είχαν γίνει αρκετές, αλλά θα έλειπε, πιστεύω, έλειπε ένα μπαζάρ, έτσι. Μπορεί με ρούχα, έτσι και χειροποιεί τα πράγματα, γιατί είναι ωραία και τα σπιτάκια που έχουν, ναι. Αλλά ίσως κάτι λίγο πιο ανοιχτό, κάτι λίγο πιο χαλαρό, να μην είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Και ίσως και κάποια συναυλία, θα ήταν ωραία. Νομίζω ότι θα. Ανυπομονούμε για τον κόσμο, για τον ερχομό πολλών σκηνών επισκεπτών. Αυτό ζητάμε, αυτό θέλουμε.
Ναι, λόγω του ότι η Καλαμάτα είναι επαρχιακή πόλη, αποτελεί πόλος έλξης επισκεπτών, πετριγίζεται από πολλά χωριά, οπότε γίνεται της κακομοίρας εκείνες τις μέρες. Λογικό. Λοιπόν, αυτό που θάλασσα στην Καλαμάτα, ως προς τη διακόσμηση, αυτό που κάνει μπαμ ας πούμε, είναι το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Έχει πάρα πολλά χρόνια, είναι το ίδιο για χρόνια, οπότε θα ήθελα μια αλλαγή. Θεωρώ ότι ο στολισμός είναι αρκετός. Βέβαια θα ήθελα να υπάρχουν κάποια έξτρα... κάποια έξτρα στολισμοί για τα παιδάκια, ώστε να έχουν περισσότερο, να ενθουσιάζονται περισσότερο. Και καλό θα ήταν να αλλάξει και το δέντρο, γιατί είναι αρκετά χρόνια, και να γίνει έτσι λίγο πιο πολύχρωμο, πιο ενδιαφέρον. Εγώ στην Καλαμάτα δεν έχω περάσει Χριστούγεννα, αλήθεια είναι. Αλλά από ό,τι βλέπουμε, τους στολισμούς που κάνουν είναι πάρα πολύ όμορφα. Και έχουν αρκετά happenings και εκδηλώσεις. Και θεωρώ ότι είναι κάτι διαφορετικό και αξίζει, θεωρώ, να έρθει κάποιος στα Χριστούγεννα στην Καλαμάτα. Έχω μείνει αρκετά χρόνια στην Καλαμάτα, τόσο ώστε να έχω περάσει και Χριστούγεννα στην Καλαμάτα. Και θα τα πρότεινα, γιατί και ο Δήμος κάνει αρκετά πράγματα, φαίνεται όμορφη δηλαδή η πόλη. Εντάξει, δεν έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνεις, να πεις ότι έχει κάτι συγκεκριμένο για τα Χριστούγεννα, αλλά είναι όμορφο. Okay. Ενδιαφέρουσα ιδέα, γιατί Χριστούγεννα στην Καλαμάτα δεν κάνει πολλές φορές. Κυρίως έκανα δηλαδή στο χωριό μου, στη χώρα μας, μιας δίπλα, μια ώρα μακριά είναι. Οπότε, εντάξει, θα ήταν κάτι καινούργιο θεωρώ, οπότε γιατί όχι, θα ήθελα να το δοκιμάσω. Γενικά, θεωρώ πως θα μου άρεσε. Δεν το έχω κάνει ποτέ, η αλήθεια είναι, αλλά θα το δοκίμαζα. Θα έλεγα πως είναι πολύ καλός προορισμός τα Χριστούγεννα, ειδικά για τις οικογένειες. Έχοντας μεγαλώσει εδώ, βλέπω τεράστιες αλλαγές. Ο Δήμος έχει συνεισφέρει κατά πολύ στην πόλη μας. Οπότε είναι κατάλληλος προορισμός για κάθε επισκέπτη, ιδίως για τις οικογένειες, όπως είπα. Είναι γιορτινό το κλίμα, ωστόσο δεν ξέρω αν είναι κατάλληλος προορισμός για τους φοιτητές. Δεν ξέρω αν αρέσει στους φοιτητές Καλαμάτα. Ναι, οι περισσότεροι γυρνάνε στο παδικό τους και περνάνε εκεί τα Χριστούγεννα.